Το 1976 ήταν μια σεζόν που σημάδεψε για πάντα τη Φόρμουλα 1. Γεμάτη λάμψη, θλίψη και μια απίστευτη σε χρόνο επιστροφή. Η Ferrari με τον Νίκι Λάουντα και την 312-2 κυριάρχησε στο πρωτάθλημα μέχρι που ένα τρομακτικό ατύχημα ανέτρεψε τα πάντα, μετατρέποντας τη χρονιά της σε μια μάχη για επιβίωση και λύτρωση. Ciao ragazzi! Και καλώς ήρθατε πίσω στο Mini Maranello. Το μέρος όπου η θρυλική ιστορία της Ferrari συναντά τον κόσμο της συλλογής μοντέλων κλίμακας. Σήμερα θα βουτήξουμε σε μία από τις πιο δραματικές και αξέχαστες σεζόν στην ιστορία της Φόρμουλα 1, τη σεζόν του 1976. Αλλά πρώτα θα ρίξουμε μια προσεκτική ματιά σε δύο εντυπωσιακά μοντέλα κλίμακας 1.18. Την GP Replica 312-2 και τη Hot Wheels Elite του Monaco GP πάλι 312-2. Και τα δύο αυτά μοντέλα αναβιώνουν την ομορφιά και τη μηχανική υπεροχή του υποψηφίου για το πρωτάθλημα μονοθεσίου της Ferrari με οδηγό το θρυλικό Νίκι Λάουντα. Θα ξεκινήσουμε από το μοντέλο της GP Replica. Από το κουτί και μόνο καταλαβαίνουμε ότι είναι κάτι πάρα πολύ premium και συλλεκτικό. Ανοίγοντάς το, θα βρούμε το πιστοποιητικό αυθεντικότητας από την GP Replica που το κάνει μοναδικό και ένα υπέροχο fiber πανάκι για να το προστατεύει. Βγάζοντας το μοντέλο από το κουτί, το μάτι μας κατευθείαν πέφτει στην κρασική δερμάτινη θήκη της GP Replica και σε ένα ενισχυμένο plexiglass το οποίο το προστατεύει από τη σκόνη. Φυσικά δεν λείπει το αριθμημένο ταμπελάκι 500 κομματιών της GP Replica, το οποίο δείχνει και την αρρύθμιση και τη μοναδικότητά του. Εξερευνώντας το μοντέλο, το μάτι μας πέφτει κατευθείαν στις υπέροχες και τεράστιες αεροτομές μπρος και πίσω, χαρακτηριστικό της εποχής, στους πολύ μεγάλους και υπέροχους αεραγωγούς για ψήξη και στα τεράστια πίσω λάστιχα της Goodyear, επίσης χαρακτηριστικό της εποχής. Η GP Replica έχει αποτυπώσει τέλεια την εποχή του μοντέλου και πραγματικά, όπως μπορείτε να δείτε και από τις λεπτομέρειες, είναι μια πλήρης αναπαράσταση της 312-2. Η Ferrari 312-2 από την GP Replica είναι ένα πραγματικό κομψοτέχνημα, φτιαγμένο στο χέρι από ρητίνη με απίστευτη ακρίβεια. Το γυαλιστερό φινίρισμα εχμαλωτίζει το εμβληματικό κόκκινο της Ferrari με τρόπο που μοιάζει σχεδόν ρεαλιστικό. Κάθε λεπτομέρεια, από το προσεκτικά σχεδιασμένο πιλωτήριο μέχρι τα εκτεθειμένα εξαρτήματα της πίσω αεροτομής, μιλούν για την αφοσίωση της GP Replica στη δημιουργία ενός premium συλλεκτικού αντικειμένου. Η γυαλιστερή, λία επιφάνεια αντανακλά όμορφα με το φως, τονίζοντας τις μυλευμένες γραμμές του σχεδιασμού του μονοθεσίου. Είναι ένα μοντέλο που πραγματικά ξεχωρίζει σε κάθε συλλογή. Το τιμόνι και το ταμπλό είναι ένα θαύμα, φτιαγμένο τόσο σχολαστικά, με λεπτομέρειες που μπορείτε σχεδόν να φανταστείτε τον Νίκι Λάουντα να κάθεται εκεί και να ρυθμίζει τα χειριστήρια παλεύοντας με το τιμόνι στα μέσα του αγώνα. Η τροχή και οι λεπτομέρειες της ανάρτησης είναι πάρα πολύ λεπτομερείς και εξακολουθούν να αποτυπώνουν την ουσία της μηχανικής του αυτοκινήτου. Αυτό το μοντέλο είναι μια επενθύμηση του πόσο μακριά έχει φτάσει η παραγωγή μοντέλων σε κλίμακα, αλλά εξακολουθεί να κατέχει μια ιδιαίτερη θέση στην ιστορική σημασία και μια νοσταλγική αίσθηση. Στη συνέχεια έχουμε την 312-2 από τη Hot Wheels Elite για το Grand Prix του Μονακό. Ένα diecast μοντέλο, παλαιότερο, που ανοίγοντας το κουτί του θα το βρούμε ότι είναι πιο απλό από αυτό της GP Replica, καθώς έχει μόνο ένα Afrolex για να το προστατεύει από ζημιές. Βγάζοντας το μοντέλο από το κουτί, σαν diecast, αμέσως καταλαβαίνουμε ότι είναι πιο στιβαρό, βαρύτερο και προσπαθεί να δώσει μια πιο vintage αναπαράσταση της 312-2, που το πετυχαίνει, θα έλεγα, και αυτό εξαιρετικά, και το χρώμα του είναι πάρα πολύ καλό, η τροχή του μπορεί να μην είναι τόσο λεπτομερής, αλλά εμπρός και πίσω αεροτομή και όλο γενικά το μονοθέσιο έχει σχεδιαστεί αρκετά καλά και σου προσφέρει την αίσθηση που επιθυμείς, ειδικότερα για την τιμή του. Κοιτάζοντας λοιπόν τις λεπτομέρειες του μοντέλου από κοντά, μπορούμε να δούμε ότι και η έκδοση της Hot Wheels Elite
Είναι ένα μοντέλο diecast και πιο παλιό όπως είπαμε, παραμένει μια πολύ καλή αναπαράσταση της 312-2. Η στιβαρή του κατασκευή δίνει βάρος και αισθάνεται αρκετά αυθεντική. Αυτό που κάνει το μοντέλο ξεχωριστό είναι η σύνδεσή του με τον Grand Prix του Μονακό. Έναν αγώνα γεμάτο κύρος και έγκλης της Φόρμουλα 1, στο οποίο ο Νίκη κέρδισε. Η τροχή και οι λεπτομέρειες ανάρτησης, όπως είδαμε, δεν είναι τόσο λεπτομερείς όσο αυτό της GP ρέπλικα, αλλά εξακολουθούν να αποτυπώνουν την ουσία της μηχανικής του μονοθεσίου εξαιρετικά. Ενώ το μοντέλο της GP ρέπλικα λάμπει στη χειροποίητη κομψότητα από ρητίνη και το Hot Wheels Elite προσφέρει μια πιο στιβαρή και νοσταλγική γοητεία ως diecast. Και τα δύο αποτυπώνουν το πνεύμα της καμπάνιας της Ferrari για το 1976 με τους δικούς τους μοναδικούς τρόπους. Μαζί αφηγούνται την ιστορία της αδυσόπιτης για επιδίωξη και αριστεία Ferrari τόσο στην πίστα όσο και στη σφαίρα της τέχνης του μοντέλου. Για αυτή τη σεζόν, στη συλλογή του Mini Maranello, έχω δημιουργήσει και δύο χειροποίητες φιγούρες ρητίνης, μία του Enzo και μία του Niki Lauda, για να κάνουν λίγο πιο ρεαλιστικό αυτό το ταξίδι μας στον χρόνο. Ας κάνουμε λοιπόν μια βαθύτερη ιστορική αναδρομή στη σεζόν του 1976. Η Ferrari 312-2 ήταν ένα αριστούργημα μηχανικής και καινοτομίας σχεδιασμένο από τον θρυλικό Mauro Forghieri. Ήταν η εξέλιξη της πρωταθλήτριας 312T, ενός μονοθεσίου που είχε ήδη αποδείξει την κυριαρχία του στην πίστα. Η 312-2 διέθετε στο πίσω μέρος της τον Ferrari τύπο 015, έναν flat 12 βαλβίδων κινητήρα φυσικής αναρρόφησης χωρητικότητας 3.000 κυβικών εκατοστών που απέδιδε περίπου 500 ύπους στις 12.200 στροφές ανά λεπτό. Χρησιμοποιούσε το διάσημο πεντατάχυτο εγκάρσιο κυβότιων ταχυτήτων της Ferrari, ένα μοναδικό χαρακτηριστικό που συνέβαλε στην εξαιρετική κατανομή βάρους και τον άψογο χειρισμό. Το μονοθέσιο εισήγαγε επίσης τροποποιήσεις για τη συμμόρφωση με τους νέους κανονισμούς ασφαλείας, συμπεριλαμβανομένης και μιας ενότερης πίσω πτέρυγας, επανασχεδιασμένων πλευλικών εισαγωγών, διασφαλίζοντας αεροδυναμική απόδυση ενώ πληρεί τα πιο πρόσφατα πρότυπα. Αυτός ο συνδυασμός επιδόσεων και ευρηματικότητας έκανε την 312-2 έναν άξιο διάδοχο του προκάτοχού της, έτοιμο να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις για τη σεζόν του 1976. Στη σεζόν του 1976, η Ferrari κατέβηκε με οδηγούς τον πρωταθλητή από την προηγούμενη σεζόν, Niki Lauda, και δεύτερο οδηγό, τον Clay Regazzoni. Στον εναρκτήριο αγώνα της σεζόν στη Βραζιλία, ο Νίκη εξασφάλισε μια κυρίαρχη νίκη, επιδεικνύοντας την πρώιμη δύναμη της Ferrari. Ωστόσο, ο Clay Regazzoni είχε μια σύγκρουση που τον οδήγησε να τερματίσει έβδομος. Στο Grand Prix της Νότιας Αφρικής, ο Lauda συνέχισε τον νικηφόρο σερί του, παίρνοντας την νίκη για άλλη μια φορά. Δυστυχώς ο Regazzoni αποσύρθηκε από τον αγώνα, αφήνοντας τη Ferrari να βασίζεται αποκλειστικά στην απόδοση του Lauda για τους βαθμούς πρωταθλήματος. Hunt gave him a difficult time, however, and at the flag he was just 1.3 seconds behind. Στη συνέχεια του δυνατού ξεκινήματος της σεζόν, στο Long Beach, ο Clay Regazzoni σημείωσε μια λαμπρή νίκη για τη Ferrari, με τον Niki Lauda να τερματίζει ακριβώς πίσω του στη δεύτερη θέση, σημειώνοντας το πρώτο 1-2 της σεζόν για τη σκουντερία. Στην Ισπανία, ο Lauda εξασφάλισε άλλο ένα τερματισμό στο βάθρο, κατακτώντας τη δεύτερη θέση. Ο Regazzoni δυσκολεύτηκε, τερματίζοντας την 11. Στο Βέλγιο, η Ferrari σημείωσε άλλη μια κυρίαρχη επίδοση, με τον Niki Lauda να παίρνει τη νίκη και τον Clay Regazzoni να τερματίσει δεύτερος. Αυτό το δεύτερο 1-2 για τη σκουντερία ανέδειξε τη συνέπεια και την ταχύτητα της ομάδας στις αρχές της σεζόν. Το Grand Prix του Μονακό είδε το Lauda να συνεχίζει τον νικηφόρο σερί του. Δυστυχώς, ο αγώνας του Regazzoni τελείωσε με απογοήτευση μετά από μια περιστροφή, αφήνοντάς τον στη 14η θέση. Σε αυτό το σημείο της σεζόν, ο Niki Lauda είχε πάρει μια τεράστια βαθμολογική διαφορά 33 πόντων από τον ομόσταυλό του Clay Regazzoni και από τον James Hunt. Στο Σουηδικό Grand Prix, η σκουντερία πήρε ένα βάθρο με τον Lauda τρίτο και τον Clay Regazzoni έκτο, ενώ στο Γαλλικό Grand Prix και τα δύο Ferrari εγκατέλειψαν με προβλήματα στον κινητήρα. Το Βρετανικό GP του 1976 γέννησε διαμάχες και πυροδότησε μια σκληρή μάχη για το πρωτάθλημα. Ενώ ο Lauda πέρασε τη γραμμή τερματισμού δεύτερος, το πραγματικό δράμα εκτελήστηκε μετά τον αγώνα.
Ο Χαντ αποκλείστηκε στον εντός έδρας αγώνα του για τεχνικές παραβάσεις, όπως και ο Ρεγκατσόνι, ο οποίος είχε τερματίσει αρχικά τρίτος, γιατί και οι δύο χρησιμοποίησαν ανταλλακτικά κατά την επανεκκίνηση. Αυτό έριξε λάδι στη φωτιά, εντείνοντας την ένταση για το πρωτάθλημα, και ο Λάουντα 2 μήνες μετά πήρε τελικά την νίκη, προσθέτοντας επίσημα άλλη μια νίκη στην αξιοσημείωτη σεζόν. Υπήρχαν αυξανόμενες ανησυχίες από τους οδηγούς σχετικά με την ασφάλεια του θρυλικού Nürburgring. Η πίστα ήταν τεράστια, 23 χιλιόμετρα σε μήκος, σχεδόν 3 φορές μεγαλύτερη από το Ιντερλάγκος και 7 φορές μεγαλύτερη από τους δρόμους του Μονακό. Το μέγεθος του καθιστούσε σχεδόν αδύνατη τη διασφάλιση της στήρησης των προτύπων ασφαλείας και οι διοργανωτές δεν είχαν τους πόρους για να παράσχουν τους απαραίτητους βοηθούς ασφαλείας, ιατρικές μονάδες και πυροσβέστες. Παρά αυτές τις ανησυχίες, οι οδηγοί, συμπεριλαμβανομένου και του Λάουντα, αποφάσισαν τελικά να αγωνιστούν. Και έτσι ήρθε το γερμανικό GP, ένας αγώνας που θα άλλαζε για πάντα την πορεία της σεζόν του 1976. Στον μόλις δεύτερο γύρο έγινε η καταστροφή. Ο Νίκη, που οδηγούσε το πρωτάθλημα με επιβλητικό προβάδισμα, έχασε τον έλεγχο της Ferrari 312 του. Το αυτοκίνητο ξέφυγε από την πίστα και συγκρούστηκε με μπαριέρα, με αποτέλεσμα να τυλιχτεί αμέσως στις φλόγες. Σε μια στιγμή το αυτοκίνητο του Λάουντα τυλίχτηκε ολόκληρο από φωτιά και εκείνος εγκλωβίστηκε μέσα. Η σκηνή ήταν αρκετά τρομακτική. Καπνός, φλόγες και αγώνας με τον χρόνο. Καθώς συνάδελφοι οδηγοί και άνθρωποι ασφαλείας του αγώνα πάλευαν να τον βγάλουν από τα σίδερα. Ο Λάουντα κάηκε σοβαρά και η ζωή του κινδύνευε καθώς μεταφέρθηκε ευσπασμένα στο νοσοκομείο. Ήταν μια τραγική στιγμή για τη Ferrari και ολόκληρο τον κόσμο της Φόρμουλα 1, με πολλούς να φοβούνται ότι ο Λάουντα δεν θα αγωνιστεί ποτέ ξανά. Αλλά αυτό που επακολούθησε θα ήταν μια από τις πιο απίστευτες ιστορίες στην ιστορία του μηχανοκίνητου του αθλητισμού. Μια ιστορία θάρρους, ανθεκτικότητας και ένα απίστευτο comeback. Στον 11ο αγώνα της σεζόν στην Αυστρία, σπίτι του Νίκη, η Ferrari αποφάσισε να μην τρέξει. Ήταν μια ζωφερή στιγμή για τη σκουντερία Ferrari, υπογραμμίζοντας το βαρύ τίμημα που είχαν τα γεγονότα του γερμανικού GP στην ομάδα. Στο 12ο αγώνα, αυτό της Ολλανδίας, η Ferrari έτρεξε μόνο με ένα μονοθέσιο, με τον Clay Regazzoni να τερματίζει στην δεύτερη θέση. Όταν ο Νίκη Λάουντα έφτασε στη Μόντσα, μόλις 6 εβδομάδες μετά τη σχεδόν θανατηφόρα συντριβή του, έφερε μαζί του όχι μόνο τα φυσικά σημάδια της δοκιμασίας του, αλλά και μια αξιοσημείωτη ιστορία θάρρους. Το πρόσωπό του έφερε εγκάβματα από τις φλόγες που είχαν τυλίξει το αυτοκίνητο στον Nürburgring, ακατέργαστες υπενθυμίσεις του φρικτού ατυχήματος. Η ζημιά ήταν τόσο σοβαρή που τα βλέφαρά του χρειάστηκε να υποβληθούν σε ειδική θεραπεία για να θωρακίσουν τα μάτια του, και όμως, ενάντια σε όλες τις πιθανότητες, επέλεξε να επιστρέψει. Δεν αγωνίζονταν απλώς ενάντια στους καλύτερους οδηγούς στον κόσμο. Πάλευε με τεράστιο σωματικό πόνο και την ψυχική πρόκληση να αντιμετωπίσει τη δική του θνησιμότητα. Όταν ανέβηκε στη 312 με το κεφάλι του τυλιγμένο σε αιματοβαμμένους επιδέσμους, ήταν ξεκάθαρο ότι η θέλησή του ήταν πιο δυνατή από ποτέ. Ήταν μια στιγμή που ξεπέρασε τον αθλητισμό και εδραίωσε τον Νίκη Λάουντα ως μια από τις πιο αυθεντικές φιγούρες στην ιστορία της Φόρμουλα 1. Η σκηνή διαμορφώθηκε για μια πραγματικά συναισθηματική επιστροφή. Ήταν μια ανάκαμψη που αψήφισε όλες τις πιθανότητες, τροφοδοτούμενη από μια ακλόνητη θέληση για αγώνες και μια καρδιά γεμάτη αποφασιστικότητα. Η γενναιότητα του Νίκη άφησε στους πάντες ένα δέος, καθώς συμμετείχε στο Ιταλικό Grand Prix στη Μόντσα σε έναν από τους πιο εμβληματικούς αγώνες της σεζόν. Αν και εξακολουθούσε να αναρρώνει σωματικά, το πνεύμα του Λάουντα ήταν ακλόνητο. Τερμάτισε τέταρτος, δείγμα του απίστευτου θάρρους του, ενώ ο ομοθαυλός του Clay Regazzoni εξασφάλισε τη δεύτερη θέση. Η εμφάνιση της Ferrari στη Μόντσα ήταν σύμβολο ανθεκτικότητάς της και η επιστροφή του Λάουντα έγινε μια καθοριστική στιγμή της σεζόν για μια στιγμή που θα ζει για πάντα στην ιστορία της Φόρμουλα 1. Στον καναδικό αγώνα η Ferrari δεν πήγε καλά, με το Regazzoni έκτο και το Λάουντα εκτός βαθμών.
Στο Walking Glen της Αμερικής έγινε ένας κρίσιμος αγώνας του πρωταθλήματος. Η Ferrari, με το Lauda πίσω σε πλήρη ισχύ, έδειξε τη δύναμή της για άλλη μια φορά. Ο Lauda τερμάτισε τρίτος στο βάθρο, ενώ ο Regazzoni ήταν έβδομος, ουσιαστικά κερδίζοντας εκεί το πρωτάθλημα κατασκευαστών. Παρά τα αποτελέσματα αυτά, το επίκεντρο ήταν η μάχη για το πρωτάθλημα οδηγών, που θα κρίνονταν πλέον στην Ιαπωνία. Η μάχη του πρωταθλήματος έφτασε στον τελευταίο αγώνα στο Φίτζι της Ιαπωνίας, με το Lauda να προηγείται του Hunt με μόλις 3 βαθμούς. Στα προκριματικά, ο Hunt ήταν δεύτερος, ο Lauda τρίτος, με τον Andretti να εξασφαλίζει την πόλη. Ωστόσο, την ημέρα του αγώνα, η δυνατή βροχή έκανε την πίστα να γλιστρά επικίνδυνα. Ο Lauda, πάντα τελειομανής, θεώρησε τις συνθήκες πάρα πολύ επικίνδυνες και πήρε την τολμηρή απόφαση να αποσυρθεί μετά από μόλις 2 γύρους, επικαλούμενος ανησυχία για την ασφάλεια. Η απόσυρσή του ουσιαστικά σήμαινε το τέλος των ελπίδων του για τίτλο. Εν τω μεταξύ, ο Hunt απτόητος πάλεψε. Αν και μαστίζονταν από προβλήματα ελαστικών, τελικά τερμάτισε τρίτος, κάτι που ήταν αρκετό για να του εξασφαλίσει το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα του 1976. Ο αγώνας τελείωσε με τον Andretti να παίρνει την νίκη, αλλά η σκληρότητα και η αποφασιστικότητα του James Hunt, παρά τις αντιξοότητες, ήταν αυτές που του κέρδισαν τελικά το στέμμα. Alone in the cockpit, however, James was convinced he'd lost more than 2 places during his pit stop, which had not gone well. He arrived at his pit thinking he'd lost the title. Για να ολοκληρώσουμε τη σεζόν του 1976, ας ρίξουμε μια ματιά στην τελική βαθμολογική κατάταξη. Ο Νίκι Λάουντα τερμάτισε τη σεζόν δεύτερος με 68 βαθμούς, παρά φυσικά το τροματικό του ατύχημα και τους χαμένους αγώνες που δεν έτρεξε, πράγμα που ουσιαστικά του στέρισε τον τίτλο. Ο Regazzoni τερμάτισε πέμπτος με 31 βαθμούς. Στο πρωτάθλημα κατασκευαστών, η Ferrari κατέκτησε τον τίτλο με 83 βαθμούς, εξασφαλίζοντας τη σεζόν 6 νίκες και 4 pole position. Το μονοθέσιο έδειξε ότι ήταν σίγουρα το καλύτερο στη σεζόν και ο Lauda άξιζε τον τίτλο, αλλά έδειξε πόσο επαγγελματίας ήταν, βάζοντας την ασφάλειά του πάνω απ' όλα. Κίνηση που έμεινε στην ιστορία, αφήνοντας το στίγμα του για πάντα. Αυτό ολοκληρώνει την ανασκόπησή μας στην αξέχαστη σεζόν του 1976. Αν σας άρεσε αυτή η βαθιά βουτιά στην ιστορική χρονιά της Ferrari, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο Mini Maranello, να κάνετε ένα like και επίσης αν θέλετε να αφήσετε κάποιο σχόλιο. Θα με ενδιέφερε πάρα πολύ η άποψή σας για την απόφαση του Lauda να μην τρέξει, για την τρομερή επιστροφή του και τι θυμάστε εσείς από αυτήν τη σεζόν. Μέχρι την επόμενη φορά και το επόμενο μας ταξίδι στην τεράστια ιστορία του Maranello, γεια σας. Forza Ferrari!